Αυτός είναι ο Μπούμπης. Το διάλεξα γιατί είναι πολύ όμορφος, γλυκούλης και μου αρέσει το κολάρο του. Νομίζω ότι θα είμαστε οι καλύτεροι φίλοι. Διάλεξα αυτό το σκυλάκι γιατί φαίνεται ότι είναι παιχνιδιάρικο, ήρεμο και ευγενικό. Το όνομα που θα του δώσω είναι Αφροδίτη. Είναι τη θεά της ομορφιάς, γιατί νομίζω ότι της ταιριάζει πολύ με το χαρακτήρα της. Αυτό το σκυλάκι το λένε Γλυκούλη. Του έδωσα αυτό το όνομα γιατί νομίζω ότι του πάει. Το διάλεξε γιατί είναι τρυφερό. Νομίζω ότι θα είναι ο καλύτερος μου φίλος και θα το αγαπώ πολύ. Το αριστερό σκυλάκι θα το ονομάσω έτσι. Θα το ονομάσω Κουδωτούλη και το δεξιό θα το ονομάσω Χοροπηδητούλη. Τα ονόμασα έτσι γιατί πιστεύω πως τους ταιριάζει. Τα διάλεξα επειδή πιστεύω πως είναι χαριτωμένα και θα μου φτιάχνουν τη διάθεση όταν θα είμαι λυπημένη. Πιστεύω ότι θα είναι ευγενικά και παιχνιδιάρικα. Το όνομά του είναι Ρεξ. Τον διάλεξα για να παίζω μαζί του και να με φυλάει. Επίσης το ονόμασα έτσι γιατί του ταιριάζει και νομίζω ότι θα είμαστε υπέροχοι και καλοί φίλοι για πάντα. Το όνομά του είναι Πυρούλης γιατί πίνει πολύ μπύρα. Το διάλεξα επειδή μου ταιριάζει. Πίνω εγώ μπύρα, πίνει και αυτός μπύρα. Το σκυλάκι που διάλεξα θέλω να τον ονομάσω Ρόκι, επειδή μου αρέσει αυτό το όνομα. Και από ό,τι βλέπω, νομίζω ότι έχει καλό χαρακτήρα. Και κάπως μου μοιάζει από το ύψος. Και θα τον αγαπάω για πάντα. Αυτό το σκυλί που διάλεξα είναι ομορφούλικο και μου αρέσει γιατί μοιάζει με το προηγούμενο μου σκυλάκι. Το όνομά του είναι Ρεξ. Θα τον αγαπάω πολύ. Αυτό είναι το σκυλάκι μου που το λένε Ασπρούλη, επειδή το τρίχωμά του είναι άσπρο αλλά έχει και λίγο καφέ στα πλαϊνά. Ο λόγος που το διάλεξα είναι γιατί όταν θα είμαι μόνη μου θα μου κάνει συντροφιά, θα παίζουμε μαζί και πιστεύω ότι θα είναι ο πιο έμπιστος φίλος μου. Διάλεξα αυτό το σκυλί γιατί είναι όμορφο και μου αρέσει η ράτσα του. Το όνομά του είναι Μαξ. Πιστεύω ότι του ταιριάζει. Μου αρέσει αυτό το σκυλί επειδή είναι όμορφος και νομίζω ότι θα είναι καλός φύλακας στο σπίτι. Το όνομα που θα του δώσω είναι ο Σπουδαίος, επειδή είναι σπουδαίος όπως κι εγώ. Το όνομά του είναι Τζακ και το ονόμασε έτσι γιατί νομίζω ότι θα μεγαλώσει και θα γίνει μεγάλο. Εμείς οι δύο θα είμαστε οι καλύτεροι φίλοι και θα παίζουμε μαζί για πάντα. Το όνομά του είναι Γλυκούλης, επειδή είναι πολύ όμορφο σκυλάκι. Μου αρέσει η μουσούδα του και είναι η ράτσα του. Πιστεύω πολύ ότι θα μου κάνει παρέα. Αυτό το σκυλάκι το διάλεξα γιατί είναι πολύ όμορφο και πιστεύω ότι θα μου κρατάει συνέχεια συντροφιά. Θα το ονομάσω Γκόρντον γιατί μου θυμίζει ένα άλλο σκυλί που είχε τα ίδια χρώματα. Το όνομά της είναι Μαράκι. Τη διάλεξα γιατί είναι μικρή και μπορώ να την παίρνω αγκαλιά και να παίζω μαζί της. Επίσης θα μου κάνει συντροφιά κάθε μέρα. Θα είμαστε αχώριστες φίλες.